τον ξεγελάσανε. Τον πιάσανε τον Αχυρούλη την τροπή επειδή ήθελε να πετάξει σαν πουλί. Τον πιάσανε ένα πρωί τον Αχυρούλη επειδή χάρισε στα πουλιά λίγο μαρούλι. Στα πουλιά που ήταν η μοναδική του φίλη. Τον πιάσανε γιατί χάρισε μια ρόγα από στα φίλη. Στα πουλιά που του είχαν τάξει πως θα τον μάθουν να πετάξει. Τον πιάσανε τον Αχυρούλη, τον πιάσανε. Τον δέσανε και τον δικάσανε. Επειδή έδειξε λίγη καλοσύνη, όλη η κυνηγή εκείνη. Τον πιάσανε και τον δικάσανε με τον ανθρώπων τη δικαιοσύνη. Ησυχία, στροφή, αρχή συνεδρίας, αρχίζει η καταδίκη του σκάφου. Η δίκη, αρχίζει η δίκη του σκάφου. Είναι απόδοση ο Μένακη. Παράδειγμα. Είναι παράδοση ο Μένακη. Μήπως είναι σημαντικό. Πώς πήγαινε να σε το λεπτό. Παράδοση κύριε Πρόεδρε. Παράδοση όλοι, ανυπερφέκτη. Και μας έρχεται το κατάλογο. Τι κάθεσαι. Πάπης Βαρούδης, του Γουλιέκου και της Ασπασίας, κυνηγός. Παρόν κύριε Πρόεδρε. Κάθισε. Θανάσης Φεντώνας, του Γερασίμου και της Ατοξίας, κυνηγός. Παρόν κύριε Πρόεδρε. Κάθισε. Ξενοφώντας Αντιξόβελκος, του Παντελή και της Αγλαΐας, κυνηγός. Απόν κύριε Πρόεδρε. Λαμπρά, κύριε πολύ. Φέρτε τώρα και το δικόρμα. Κύριε κατηγόρη, τι έχει τώρα αυτός εδώ άνθρωπος. Αυτός εδώ κατηγόρη. Πάρτε τα μικρόφωνα. Και τι δεν έχει κάνει, κύριε Πρόεδρε. Πού είναι σας το λέω. Πρόκειται. Πέρισε σημασμένη. Κακοποιού. Τροπήσου. Τούσου. Τροπήσου. Τούσου. Κατηγορείται για αναρρύθμιτα αποτρόπαια εγκλήματα. Μισό λεπτό. Κατηγορείται για συνωμοσία, κατασκοπία, κλοπή, λοποδυσία, παράβαση καθήκοντος, φθορά ξένου μανουλίου, ανταγή εχοσταφυλίου, απίθεια, ακαρσία, απάτη, αχαριστία, ηθική αυτουργία σε κουτσούνημα, απόπειρα παράβαση του νόμου της βαρύτητας, αντίσταση κατά της αρχής και εσχάτη προδοσία. Μόνος σου το έκανε όλα αυτά. Μάλιστα μόνος του. Ντροπή σου! Φτούσου! Ντροπή σου! Φτούσου! Καλό, το μάρτυρα κατηγορίας, χειρέσταμένη δικάνα, Θημιστοκλήτης πραξιθέας, γεωκτήμονα, κυνηγό, πρώην υποψήφιο δήμαρχο και υπερβολικά αξιόπιστο πρόσωπο. Παρόν κύριε Πρόεδρε, ορκίζομαι να πω την αλήθεια και σχεδόν την αλήθεια και 6 παραμύθια. Δικός είναι αυτό εδώ το σκιάχτρο. Δικό μου, πού να μην ήταν. Εσύ το έφτιαξες. Εγώ, με τα ίδια μου τα χέρια. Το φρόντισα κύριε Πρόεδρε, το έτισα. Του χάρισα ρούχα, του φόρησα παντελόνι, του χάρισα καπέλα και σακάκι. Θα μου πείτε, σακάκι μπαλωμένο με λεκένες από λαδολέμονο. Θα μου πείτε, καπέλο σκοροφαγωμένο και ποντικό μασημένο. Και θα μου πείτε, παντελόνι με 17 τρύπες στο κάθε μπατζάκι. Κι όμως κύριε Πρόεδρε, κι όμως ήτανε ρούχα. Μερικοί ιδιαίτερα μαθήματα γριάδας του έκανα.